Καλησπερίζουμε επίσης και καλωσορίζουμε στην πόλη μας το σκηνοθέτη και ηθοποιό, βουλευτή του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας Κώστα Καζάκο, ο οποίος στη συνέχεια θα μας μιλήσει με το ευρύ αυτό θέμα. Αγαπητοί συνάδελφοι, φίλες και φίλοι, για τον κορυφαίο αυτόν αντάρτη της σκηνής και του στίχου, που μάχεται για την αλλαγή της ζωής, για την αλλαγή της κοινωνίας, θα ακούσουμε ένα σύντομο εργοβιογραφικό σημείωμα από την Αναστασία Γεροφωκά. Ο Γερμανός ποιητής και θεατρικός συγγραφέας Μπέρτολτ Μπρέχτ γεννήθηκε στο Augsburg της Γερμανίας το 1898 και πέθανε στο Ανατολικό Βερολίνο το 1956. Σπούδασε ιατρική στο Μόναχο. Η κοινωνική εξαθλίωση και η ανισότητα που επικράτησε στην ηττημένη από τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο Γερμανία έστρεψε τον Μπρέχτ στη μαρξιστική λενινιστική θεωρία, η οποία από το 1948 ως τον πρόωρο θάνατό του έζησε στη λαϊκή δημοκρατία της Γερμανίας. Έργα του: το ταμπούρλο μες στη νύχτα, η όπερα της Πεντάρας, η Μάνα Κουράγιο και τα παιδιά της, ο καλός άνθρωπος του Σετσουάν, ο Καυκασιανός κύκλος με την Κιμόλια, θεωρώ μερικά από τα γνωστά. Στο αστικό θέατρο το κοινό μετατρέπεται σε παθητικό καταναλωτή ενός έργου που αντιλαμβάνεται ως πραγματικό. Ο Μπρέχτ αντιπαραθέτει το μαρξιστικό θέατρο, όπου το κοινό παρακινείται να γίνει ενεργητικός παρατηρητής και συνδημιουργός του καλλιτεχνικού προϊόντος. Έτσι, το θέατρο του Μπρέχτ συνδύασε την κοινωνική εξέγερση με την ανανέωση της θεατρικής φόρμας. Τόσο ως θεατρικού συγγραφέα, ποιητή και στοχαστή, είναι διαχρονικό και παραμένει οδηγός στους αγώνες των λαών για την αλλαγή της ζωής, για την αλλαγή της κοινωνίας. Το θέατρο το λέμε μέσα στις 7 τέχνες που έχουμε. Το λέμε ότι είναι η μόνη ζωντανή τέχνη. Με την έννοια. Είναι πραγματικότης αυτό, είναι κυριολεκτικό. Είναι η μόνη τέχνη που γίνεται από ζωντανό άνθρωπο μπροστά σε ζωντανούς ανθρώπους. Αυτό που κάνουμε τώρα εδώ. Αν πούμε ότι ήμουνα στη σκηνή, είμαι ένας ζωντανός άνθρωπος μπροστά σε ζωντανούς ανθρώπους. Δεν μεσολαβεί κανένα μέσο. Όλες οι άλλες τέχνες έχουν κάποιο μέσο ανάμεσα. Είτε βλέπει ζωγραφική, ένας πίνακας, ο ζωγράφος μπορεί να είναι στα θυμαράκια, ή όταν ακούς μουσική, δεν είναι παρόντες η ποίηση που διαβάζουμε, λογοτεχνία, πεζογραφία, ξέρω εγώ, όλες οι τέχνες. Εκτός από τις παραστασιακές του θεάτρου, το χορό, αυτά που γίνονται στη σκηνή μπροστά στο κοινό. Αυτό είναι μια ιδιαιτερότητα πολύ σημαντική και πρέπει να τη λάβει κανείς υπόψη του για να καταλάβει τι πήγαινε να πετύχει αυτός με το έργο του. Αυτονόητα πράγματα, δεν ήταν τίποτα βαριές φιλοσοφίες, αλλά ήταν μια αντίληψη και μια κατεύθυνση που προέρχεται από την ιδεολογία του. Καμία άλλη ιδεολογία δεν μπορεί να προσεγγίσει έτσι αυτή την τέχνη. Η ζωή είναι κίνηση και μάλιστα, όπως ανακαλύπτει η φυσική στις μέρες μας και μας διδάσκει η επιστήμη, αυτή η δύναμη που λέμε της ζωής, η δύναμη της εξέλιξης, ο νόμος της εξέλιξης, είναι κίνηση προς τα μπρος. Δεν υπάρχει έμβιο στον πλανήτη που δεν κινείται προς τα μπρος. Δεν μετατοπίζεται συνεχώς προς τα μπρος. Δεν υπάρχει έμβιο που δεν έχει το κεφάλι και τα μάτια μπροστά και πίσω την ουρά του και το σώμα του και να πηγαίνει μπροστά. Αυτό είναι η δύναμη της ζωής.
Είναι ο νόμος της εξέλιξης αυτό, το οποίο δεν μπορεί να το σταματήσει κανένας. Καμία δύναμη. Αυτοί που βρίσκονται ψηλά θεωρούν ταπεινό να μιλάς για το φαΐ. Ο λόγος έχουνε κιόλας φάει. Οι ταπεινοί αφήνουνε τον κόσμο χωρίς να έχουν δοκιμάσει κρέας της προκοπής. Πώς να αναρωτηθούν που θα έρχονται και που πηγαίνουν. Είναι τα όμορφα δειλινά τόσο αποκαμωμένοι. Το βουνό και την πλατιά τη θάλασσα δεν τα έχουν ακόμα δει όταν σημάνει ώρα τους. Αν δεν νοιαστούν οι ταπεινοί για αυτό που είναι ταπεινό, ποτέ δεν θα υψωθούν. Στρατηγέ, το τάγκ σου είναι δυνατό μηχάνημα. Θερίζει δάση ολόκληρα και εκατοντάδες άντρες αφανίζει. Μόνο που έχει ένα ελάττωμα. Χρειάζεται οδηγό. Στρατηγέ, το βομβαρδιστικό σου είναι πολυμήχανο. Πετάει πιο γρήγορα από τον άνεμο και από τον ελέφαντα σηκώνει βάρος πιο πολύ. Μόνο που έχει ένα ελάττωμα. Χρειάζεται πιλότο. Στρατηγέ, ο άνθρωπος είναι χρήσιμος πολύ. Ξέρει να πετάει, ξέρει και να σκοτώνει. Μόνο που έχει ένα ελάττωμα. Ξέρει να σκέφτεται. Ερωτήσεις ενός εργάτη που διαβάζει. Ποιος έχτισε τη Θήβα την Εφτάπηλη? Στα βιβλία δεν βρίσκεις παρά των βασιλιάδων τα ονόματα. Οι βασιλιάδες κουβαλήσαν τα γκονάρια. Και τη χιλιοκαταστραμμένη η Βαβυλώνα, ποιος την ξανάχτισε τόσες φορές? Σε τι χαμόσπιτα της λίμνης της Χρυσόλαμπρης ζούσαν οι οικοδόμοι? Τη νύχτα που το συνοικό τείχος αποτέλειωσαν, πού πήγανε οι χτίστες? Η μεγάλη Ρώμη είναι γεμάτη αψίδες θριάμβου. Ποιος τις έστησε? Πάνω σε ποιους θριαμβεύσαν οι Καίσαρες? Το Βυζάντιο το χιλιοτραγουδισμένο μόνο παλάτια είχε για τους κατοίκους του. Ακόμα και στη μυθική Ατλαντίδα, τη νύχτα που τη ρούφηξε η θάλασσα, τα αφεντικά βουλιάζοντας μουρλιαχτά, τους σκλάβους τους καλούσαν. Ο νεαρός Αλέξανδρος υπόταξε τις Ινδίες, μονάχος του. Ο Καίσαρας νίκησε τους Γαλάτες, δεν είχε ούτε ένα μάγειρα μαζί του. Ο Φίλιππος της Ισπανίας έκλαψε όταν η αρμάδα του βυθίστηκε. Δεν έκλαψε τάχα άλλος κανένας? Ο Μέγας Φρυδερίκος κέρδισε τον 7χρονο πόλεμο. Ποιος άλλος τον εκέρδισε? Κάθε σελίδα και μία νίκη. Ποιος μαγείρευσε τα νικητήρια συμπόσια? Κάθε 10 χρόνια και ένας μεγάλος άντρας. Ποιος πλήρωσε τα έξοδα? Πόσες και πόσες ιστορίες, πόσες και πόσες απορίες. Μιλάνε για καιρούς δοξασμένους και πάλι. Άννα, μην κλαις. Θα γυρέψουμε βερεσέ από τον μπακάλι. Μιλάνε για του έθνους ξανά την τιμή. Άννα, μην κλαις. Στο ντουλάπι δεν έχει ψύχα ψωμί. Μιλάνε για τις νίκες που το μέλλον θα φέρει. Άννα, μην κλαις. Εμένα όμως δεν με βάζουν στο χέρι. Ο στρατός ξεκινά. Άννα, μην κλαις. Σαν γυρίσω ξανά, θα ακολουθώ άλλες ημέρες. Δεν βάλαμε την εκδήλωση αυτή. Θέλω να μας πούνε ένα τραγούδι ακόμη, το οποίο θα μας επιτρέψετε, σύντροφε Καζάκο, είναι μπρεχτικό,
ο φασισμός σε στίχους του Φονταλάδη, επικαιρότατο, αν μου επιτρέπετε ο υπερθετικός, ο λόγος πια στη μουσική. Ολοκληρώνουμε σιγά σιγά. Φασισμός δεν έρχεται από το μέλλον, καινούριο τα κάτι να μας φέρει. Την κρύβει μες στα δόντια του το ξέρω, καθώς μου δίνει γέραστο στο χέρι. Οι ρίζες του το σύστημα αγκαλιάζουν και κάνονται βαθιά στα περασμένα. Οι μάχες του εδώ καιρό αλλάζουν, μα όχι και το μίσος του για μένα. Το σύστημα αγκαλιάζουν και κάνονται βαθιά στα περασμένα. Οι μάσκες του εδώ καιρό αλλάζουν, μα όχι και το μίσος του για μένα. Το φασισμό βαθιά καταλαβαίνω, δεν θα πεθάνει μόνος, τσάκισε το. Ο φασισμός δεν έρχεται από μέρος που λούζεται στον ήλιο και στα γέρη. Το σκουριαζεμένο βήμα του το ξέρω και την εμπερισκανιώτη μας την ξέρει. Μα πάλι θέλει να πλώσει σαν χολέρα, πατώντας πάνω στην ανεμελιά σου, και δίπλα σου θα φτάσει κάποια μέρα.